Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Nailibration. Είμαι η Φωτεινή και σήμερα θα σας δείξω ένα πολύ όμορφο butterfly shape που έχω εμπνευστεί από την αγαπημένη μου Kirsty Meakin της Neo Nails. Έχει πάρα πολύ καιρό που το έδειξε στο κανάλι της στο YouTube, αλλά πάντα ήθελα να το φτιάξω και είναι ευκαιρία τώρα να το κάνουμε παρέα. Σήμερα δεν θα δουλέψουμε το σχέδιο πάνω στο χέρι της Nehande, αλλά έχω βγάλει το υλικό από ένα δικό μου νυχάκι, οπότε θα το κάνω στο δικό μου χέρι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Εγώ όπως βλέπετε έχω καθαρίσει το νυχάκι μου γύρω-γύρω, έχω αφαιρέσει τα πετσάκια, έχω κάνει την προετοιμασία, έχω μπαφάρει, έχω προσθέσει primer και ultra bond, οπότε θα συνεχίσω βάζοντας τη φόρμα. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε το σχεδιάκι μας προϊόντα της Life. Οπότε θα πάρω μία φόρμα της. Προσαρμόζω λοιπόν καλά τη φόρμα στο φυσικό μου νύχι. Θα βάλω σε ένα βαζάκι το υγρό μου. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω με το Cover Pink. Θα αρχίσουμε από πίσω, θα κάνω μία βάση περίπου μέχρι τη μέση πριν ξεκινήσω να χτίζω τα φτερά της πεταλούδας. Η Kirsty το έχει κάνει αρκετά βαθύ από τα πλάγια, οπότε θα προσπαθήσω και εγώ να κάνω παρόμοιο με το δικό της, δεν θα βγει ακριβώς το ίδιο. Θα χρησιμοποιήσω πολύ διαφορετικά glitter και ίσως το σχήμα είναι λιγάκι διαφορετικό, απλά η έμπνευση ήταν από το σχέδιο που έκανε εκείνη. Ξεκινάμε λοιπόν. Προσπαθώ να το κάνω όσο πιο συμμετρικό γίνεται, δεν με πειράζει αν είναι λίγο πιο σηκωμένο από εδώ ή αν μπροστά δεν κλείνει όμορφα, γιατί θα προσθεθούν glitter και από πάνω θα ζωγραφιστεί η πεταλούδα, απλά με ενδιαφέρει να έχει βαθουλώματα και από τις δυο μεριές και να έρχεται στο κέντρο της φόρμας μου η ένωση. Θα συνεχίσω να γεμίσω και προς τα πάνω μέχρι τα επονύχια. Αφού λοιπόν γεμίσουμε και το πάνω μέρος από το νυχάκι μας, θα συνεχίζω χτίζοντας τα φτερά της πεταλούδας μέχρι κάτω. Όπως βλέπετε η φόρμα της Life είναι από μόνη της πεταλούδα, απλά εγώ δεν θα την κάνω τόσο μεγάλη, γιατί στη συνέχεια δεν θα μπορώ ούτε να την ανοίξω από μπροστά. Θα έρθω αρκετά χαμηλά, το πίσω φτερό θα το κάνω πιο μεγάλο, γιατί πάντα το πάνω φτερό της πεταλούδας είναι μεγαλύτερο και στη συνέχεια θα συνεχίσω με λίγο πιο κοντό φτερό και θα κλείσω μπροστά. Στα φτερά μου θα χρησιμοποιήσω glitter της Life, είναι πολύ λεπτοκομμένα glitter. Δείτε πόσο λεπτή είναι η υφή τους, είναι πάρα πολύ ψιλοκομμένο. Σχεδόν λιώνει στο χέρι σου. Οπότε και μέσα στο ακριλικό θα απλώνεται πάρα πολύ εύκολα. Τέλεια. Στη συνέχεια θα ανοίξω το clear μου. Δεν θα χρειαστώ άλλο το ροζάκι μου, οπότε θα το κλείσουμε. Και στη συνέχεια θα ξεκινήσω τα φτερά της πεταλούδας. Όπως βλέπετε έχω πάρει μια πολύ υγρή μπαλίτσα από το clear μου. Τη βούτυξα απαλά μέσα στο πρώτο γκλιτεράκι που θα χρησιμοποιήσω και το ίδιο θα κάνω και στη συνέχεια με τα υπόλοιπα glitter. Γιατί δεν τα έχω ανακατέψει με ακριλική πούδρα διάφανη για να γίνουν ακριλικά έτοιμα προς χτίσιμο, οπότε μπαίνω στη διαδικασία αυτή. Χτίζουμε λοιπόν. Εδώ μου αρέσει να σβήνω το ένα glitter μέσα στο άλλο. Αν σε κάποια σημεία έχω κενά όπως εδώ που μου λείπει λίγο glitter, φυσικά και θα προσθέσω. Και σβήνω προς όλες τις κατευθύνσεις. Κάνω και τη μητούλα μπροστά, πιάσω μοβ.
Μέχρι στιγμής ακολουθώ τα βήματα της Kirsty, απλά προσθέτω δικές μου λεπτομέρειες και δικά μου γλιτεράκια. Συνεχίζουμε με τα φτερά από αυτή τη μεριά. Θα παίξω πιο πολύ με μόβ, ροζ και μπλε. Από εδώ έκανα μπλε, πράσινο και μόβ. Θα προσπαθήσω να τα κάνω συμμετρικά, τα ίδια όπως και από την άλλη μεριά. Ακόμα και αν έχω μία μικρή απόκλιση στη συνέχεια θα το λιμάρω, οπότε θα προσπαθήσω να τα φέρω στα ίσα τους. Αλλά καλό είναι από την αρχή να είναι συμμετρικά. Οπότε παίρνω πάλι clear. Θα αρχίσω με ροζάκι. Θα συνεχίσω με μοβάκι. Τσεκάρω το άλλο πως το έκανα. Το ανεβάζω λίγο πιο πάνω γιατί είναι και το άλλο πιο ψηλά. Δίνω. Θα έρθω και θα προσθέσω λιγάκι γαλάζιο από την πάνω μεριά. Πολύ λίγο. Μόνο και μόνο για να παίξω λιγάκι με τα χρώματα. Η Kirsty στο δικό της βίντεο χρησιμοποίησε για το butterfly shape που έκανε για το σχέδιο ένα πιο chunky glitter με αρκετά μεγάλα κομμάτια. Εμένα είναι πολύ λεπτό αυτή τη στιγμή και απλώνεται πάρα πολύ εύκολα, αλλά θα προσθέσω και κάποια πιο χοντρά κομματάκια για να το στολίσω λιγάκι από πάνω. Δεν θα το αφήσω τόσο απλό. Δείτε τι ωραία που σβήνουν τα χρώματα το ένα μέσα στο άλλο. Και από εδώ. Όλο φυσικά το πάνω μέρος θα γεμίσει με clear, οπότε μη σας αγχώνει που αυτή τη στιγμή κάνει κύματα. Φυσικά μπορείτε να το γεμίσετε και με glitter, αλλά θα μπει και το clear. Προσθέσω λιγάκι ακόμα μπλε από πάνω. Εδώ. Οπότε στην ουσία έχω κάνει διάφορα mix ombre εδώ μέσα, χωρίς ιδιαίτερη προσοχή. Καθαρίζω αν αγγίξει το glitter μου επάνω. Μπορούμε σε αυτό το σημείο φυσικά να κάνουμε και pinch τα φτερά, αλλά με πολύ προσοχή γιατί είναι πάρα πολύ λεπτό και θα σπάσει. Ίσα ίσα που λιγάκι τα πιέζω να είναι προς τα κάτω. Δεν θέλω να ανοίγουνε, θέλω να είναι στενό το νύχι μου. Το πατάω ελαφρώς στην ώρα που πολυμερίζεται. Μπορείτε να το κάνετε και με το εργαλείο σας. Εγώ αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ τα χέρια μου γιατί είναι αρκετά μαλακό. Στη συνέχεια θέλω να στολίσω με μερικά γλιτεράκια ακόμα. Είναι τα mosaic της Life. Είναι κύκλοι σε διάφορα μεγέθη και έχουν μέσα διάφορα χρωματάκια. Εδώ πέρα είναι μόβ, χρυσό, ροζ, φούξια έχει μέσα και θα χρησιμοποιήσω άλλον ένα χρωματισμό, τον mosaic της Life, που θα είναι σε αποχρώσεις καφέ, ασημένιο και τυρκουάζ. Πιάσω μερικά, θα τα τοποθετήσω πάνω στο χαρτί μου και από τα δύο χρώματα. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Στη συνέχεια θα βρέξω το πινέλο μου, θα πάρω λιγάκι διάφανο ακριλικό, πάρα πολύ λίγο, και στα σημεία που θέλω να τα τοποθετήσω θα το απλώσω ομοιόμορφα, απλά για να κολλήσουν. Συνεχίζω και από τα δίπλα φτερά. Έχω στολίσει την πεταλουδίτσα μου πάνω στα φτερά της γύρω με διάφορα από τα χρωματάκια από τα στρογγυλά mosaic. Δεν το γέμισα πάρα πολύ, έχω αφήσει κενάκια για να φαίνεται και το glitter από πίσω και τώρα θα καλύψω με clear. Έχω καλύψει αυτό το σημείο όλη την επιφάνεια με διάφανο ακριλικό. Θα περιμένω να στεγνώσει λιγάκι για να κάνω πάλι την πίεσή μου, να στενέψει εδώ για να μην είναι πολύ πλατή, και στη συνέχεια θα το λιμάρω πριν αρχίσω το nail art. Το νυχάκι μας έχει στεγνώσει, έχω κάνει την πίεσή μου και πιο μπροστά και από πάνω. Στη συνέχεια θα αφαιρέσω τη φόρμα πολύ προσεκτικά, θα την ξεκολλήσουμε από κάτω, τραβάω από μπροστά, σιγά σιγά. Και το νυχάκι μας είναι κάπως έτσι σε αυτή τη φάση, και από τα πλάγια και από κάτω. Έχω τελειώσει πια με το χτίσιμο, οπότε μαζεύω το πινελάκι μου στην άκρη, παίρνω τη λίμα μου και ξεκινάω το λιμάρισμα. Θα λιμάρω σίγουρα στα σημεία που είναι ευθεία, δηλαδή εδώ
και εδώ μπροστά, να συμμορφώσω την μυτούλα. Και εδώ πέρα που κάνει τις καμάρες θα είναι λίγο πιο ομαλές οι κινήσεις μου, για να μην το κάνω τριγωνικό, θέλω να έχει την καμπυλίτσα. Και απλά θα προσπαθήσω, έχω καταφέρει τη συμμετρία, αλλά θέλει κάποιες διορθώσεις, οπότε μαζί και από τις δύο πλευρές θα λιμάρω ταυτόχρονα για να έρθουν στην ίδια ευθεία. Έχω λοιπόν λιμάρει το νυχάκι μου, έχω κοιτάξει από όλες τις πλευρές να είναι συμμετρικά. Στη συνέχεια θα πάρω ένα πανάκι και με λίγο καθαρό ασετόν θα περάσω όλη την επιφάνεια. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να λιάνουν κάποιες γραμμούλες που μπορεί να έχουν μείνει ακόμα και από το μπαφάρισμα. Κάνει λίγο πιο ομαλή την επιφάνεια του ακριλικού. Φυσικά η διαδικασία μπορεί να γίνει και με το cleanser σας, όπως σας έχω δείξει και άλλες φορές. Απλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είχα αρκετό λιμάρισμα, το ακριλικό με βοηθάει στο να γίνει πιο smooth η επιφάνειά μου. Για να ζωγραφίσω τώρα την πεταλουδίτσα μου, τις λεπτομέρειές της πάνω στα φτερά, θα χρησιμοποιήσω δύο painting gel της Life, το άσπρο και το μαύρο. Έχω τοποθετήσει από τα τζελάκια μου λίγη ποσότητα επάνω στην επιφάνεια εργασίας μου και με το πινέλο του γραμμικού μου θα παίρνω λίγη ποσότητα κάθε φορά και θα κάνω τα διάφορα σχεδιάκια. Αρχικά θα κάνω ένα περίγραμμα γύρω από τα φτερά της πεταλούδας. Μέχρι αυτό το σημείο θα πολυμερίσω και θα συνεχίσω με περισσότερες λεπτομέρειες στα φτερά της πεταλούδας μας. Όταν τελειώσω τις ζωγραφιστές λεπτομέρειες μέσα στο φτερό της πεταλούδας, θα έρθω στο περίγραμμα του φτερού και εδώ πέρα που έχω ολοκληρώσει τα ημικύκλια μου, βλέπω ότι έχουν σχηματιστεί 1, 2, 3, 4 μικρά τριγωνάκια. Αυτά τα τριγωνάκια θα τα χρωματίσω με μαύρο, γιατί στη συνέχεια εδώ πάνω θα κάνουμε άλλες λεπτομέρειες πιο φωτεινές. Άρα θα συνεχίσω και στο από κάτω φτερό μου και μετά θα τα πολυμερίσω μαζί πριν ξεκινήσω την δίπλα πλευρά. Ολοκλήρωσα την πρώτη μου πλευρά, θα πολυμερίσω για να μην τη μουτζουρώσω και θα κάνω το ίδιο και από την άλλη μεριά. Αφού έχω ολοκληρώσει το σχεδιασμό των φτερών με λεπτομέρειες και από τις δύο μου μεριές, στη συνέχεια θα πάρω λίγο άσπρο πάλι με το πινέλο του γραμμικού μου. Μπορείτε να το κάνετε και με dotting tool. Απλά εμένα με βοηθάει περισσότερο, βγαίνουν πιο ωραίες οι τελίτσες μου. Και πηγαίνουμε στα μαύρα σημεία γύρω-γύρω περιμετρικά από τα φτερά και κάνω βουλίτσες. Όπως βλέπετε τις βουλίτσες μου δεν τις κάνω τέλειες, είναι σαν πιτσιλιές. Έτσι είναι πάντα στα φτερά της πεταλούδας, δεν ψάχνουμε το τέλειο και το άψογο. Καμία πεταλούδα στη φύση δεν έχει βούλες στα φτερά της, λες και βγήκε από φωτοτυπικό. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη μεριά. Στη συνέχεια θα πάρω από την παλετίτσα μου ή από το χαρτί που δουλεύω ότι έχετε μπροστά σας, λιγάκι άσπρο αλλά σβησμένο, το θέλω πολύ αχνό, και θα έρθω να κάνω μερικές σκιάσεις, φωτοσκιάσεις για την ακρίβεια, πολύ απαλά σβησμένα
εδώ στο πλάι, στον κορμό της πεταλούδας, μέχρι κάτω, λιγάκι στις κεραίες της και στη συνέχεια μέσα στα κυκλάκια που έχει στον κορμό της. Πολύ πολύ απαλά, δεν θέλουμε να είναι τέλειο, θέλουμε να είναι έτσι σβησμένο, ίσα που να φαίνεται. Θα κάνω λίγες σκιάσεις όπως έκανε και η Κίρστη στο βίντεο της. Έχει βάλει λίγο εδώ μέσα, πολύ πολύ απαλό, σε μερικά κυκλάκια του δικού της σχεδίου. Ήταν πάρα πολύ όμορφο. Θα ολοκληρώσω και τις σκιάσεις μου. Θα σκουπίσω λιγάκι το πινελάκι μου. Θα πάρω ξανά λίγο μαύρο, πάλι σβησμένο, πολύ πολύ ελάχιστο, και θα έρθω να γεμίσω λίγο εδώ κάτω τη μυτούλα στον κορμό. Να είναι ένα αχνό μαύρο στην ουσία. Και πολυμερίζουμε. Έχω τελειώσει τη ζωγραφική μου στα φτερά και από τις δύο πλευρές. Στη συνέχεια μένει απλά να το γυαλίσω με το top coat της Life, το Glossy Gel, και τώρα θα αρχίσουν να φαίνονται όλες οι όμορφες λεπτομέρειες μέσα στο ακριλικό που έχουμε προσθέσει από πριν, τα glitter, τα στρογγυλά πιο χοντρά glitter, το μοσαϊκό. Δείτε πόσο όμορφο γίνεται. Έχει γίνει τόσο πολύ τρισδιάστατη. Αφού λοιπόν έχουμε περάσει όλη την επιφάνεια της πεταλούδας μας με το Glossy Gel, θα πολυμερίσουμε. Αυτή λοιπόν είναι η πεταλούδα μας ολοκληρωμένη. Θα σας τη δείξω και από μπροστά. Έτσι φαίνεται από πάνω. Έτσι φαίνεται από μπροστά. Μοιάζει πάρα πολύ με αυτή που έκανε η Κίρστη. Ελπίζω όταν δει το βίντεο να της αρέσει. Έχω βάλει φυσικά τη δικιά μου πινελιά, δημιούργησα μια λίγο διαφορετική πεταλούδα. Αλλά η έμπνευσή μου ήταν εξ αρχής το βίντεο που έκανε πριν αρκετό καιρό με μια παρόμοια. Οπότε όπως καταλάβατε είναι μεγάλη έμπνευση για εμένα μέσα από τα nail art της. Την ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Αν δεν γνωρίζετε το κανάλι της, είναι το Nio Nails. Εκεί κάνει τις υπέροχες δημιουργίες της. Ήταν ένα πολύ πιο extreme σχέδιο από αυτά που σας έχω συνηθίσει μέχρι τώρα, αλλά από εδώ και πέρα θα δείχνουμε και τέτοια σχέδια στο κανάλι μου, και nail art αλλά και σε χτίσιμο, γιατί υπάρχουν κοπέλες που ίσως είναι επαγγελματίες και με παρακολουθούν, οπότε θα θέλουν να δουν και κάτι πιο δύσκολο, αλλά και οι πιο αρχάριες που θα θέλουν να δοκιμάσουν κάτι πιο τολμηρό. Με αυτά τα απλά βήματα μπορούν και να το κάνουν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Κίρστη Μέακιν από το Nio Nails, που μέσα από τα υπέροχα σχέδιά της μου έδωσε αυτή την έμπνευση για να κάνω σήμερα αυτό το πανέμορφο σχεδιάκι για εσάς. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Life για τα προϊόντα που μου έδωσε για να πραγματοποιήσω το σημερινό βίντεο. Είναι όλα καταπληκτικά, όπως και άλλες φορές στο παρελθόν που έχω δείξει σχέδια με αντίστοιχα προϊόντα. Μπορείτε και εσείς αν θέλετε να αγοράσετε τα προϊόντα που χρησιμοποίησα εγώ σήμερα, αλλά και άλλα προϊόντα από το site τους, θα σας το έχω κάτω στο κουτί της περιγραφής. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου, ακολουθήστε με και στα social media Facebook και Instagram. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά! Πειράζει που λέω να το κάνουμε παρέα. Όχι, πλακίες λέω. Πάμε πάλι. Βασικά κόψτε το. Χρησιμοποιήσω ένα δικό μου δάχτυλο. Μη χρησιμοποιήσεις. Μη. Θα το δείξω έτσι. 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 Πιάσε. Το πραγματοποιήσω. Τι είμαι γεννητή. Πρόλαβα. Yeah. Τι άλλο να πω.